Ο Ολυμπιακός είναι μια περίπτωση ομάδας η οποία πρέπει να ενισχυθεί ακόμα και σήμερα στη μεταγραφική περίοδο, καθώς η αποπομπή Φορτούνη, ο τραυματισμός Φορτούνη δεν τον εξυπηρετεί με τις εσωτερικές αλλαγές και με την περίπτωση του Βαλμποενά στα επιθετικά χαφ. Ο Ολυμπιακός έχει θέμα στο σέντερφορ και αυτός σαν να είναι μια περίπτωση σαν τον Άρη και δεν του βγαίνει το δεκάρι. Άρα ο Ολυμπιακός θα πρέπει, επειδή δεν μπορεί να δημιουργήσει από πίσω, να κάνει τα πρεσαρίσματα μέσα στον Ιούλιο, τα οποία είναι πάρα πολύ, μα πάρα πολύ επικίνδυνα, εάν δεν κάνει γρήγορα τον γκολ. Εάν κάνει γρήγορα τον γκολ θα προκριθεί, όχι βέβαια πως τόσο εύκολα, αλλά θα προκριθεί. Για τον Ολυμπιακό λοιπόν το ζητούμενο είναι στο pressing ψηλά του πρώτου 20 λεπτού, ο Ολυμπιακός να κάνει ένα γκολ, να αναγκάσει σε λάθος τον αντίπαλο, γιατί μπορεί μόνο έτσι να προσφέρει το επιθετικό του παιχνίδι. Λείπει πάρα πολύ ο Φορτούνης, δεν κάνανε μεταγραφή στον Ολυμπιακό, θα πάρουν παίκτη όπως έμαθα, αλλά δεν θα το χρησιμοποιήσουν, δεν προλαβαίνουν να το χρησιμοποιήσουν στο σημερινό παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός πίσω είναι αρκετά καλός και με το αμυντικό δίδυμο αυτό, έξω Αβραμ, μέσω μεριά με τον Σισε που θα παίξουν. Ο Μαρ και ο Τσιμίκας, ο οποίος ψηλώνει την τετράδα, σαν είναι πολύ καλός θεματοφύλακας. Θα βάζα τον Μπουχαλάκι με τον Καμαρά, για να πάρει και ύψος και κάποια σούτα από μέση απόσταση ο Ολυμπιακός, μάλλον δεν θα παίξει όμως, αλλά εκείνο το οποίο φαίνεται στο παιχνίδι ότι θα είναι περισσότερο ανοιχτό. Ελπίζω να μπει ένα γκολ γρήγορο για να ανοίξει ακόμα περισσότερο και πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός δύσκολα θα περάσει την αντίπαλό του με γκολ, γκολ και over. Και με σκορ 2-1 και με καλό ποδόσφαιρο και με suspense. Αυτό βέβαια δεν θα πρέπει να μείνει εκεί. Ο Ολυμπιακός θέλει οπωσδήποτε ένα πολύ καλό δεκάρι, ένα πολύ καλό δεκάρι και ένα ακόμα καλό εξτρέμ. Νομίζω από τη μέση και πίσω τη βολεύει με τον Τσιμίκα αντί του Κούτρι. Η τετράδα του με τα center back δεν είναι καλά. Τα αμυντικά του χάφ είναι τα καλύτερα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Και εκείνο το οποίο φοβάται ο Ολυμπιακός είναι μια αντεπίθεση ή ένα στημένο. Λοιπόν, εγώ πιστεύω θα περάσει δύσκολα με μια έδρα η οποία θα θυμίζει το παλιό Καραϊσκάκη με γκολ γκολ και 2-1. Αυτά.